Η Αμερική και ο κόσμος αποχαιρέτησαν τον βασιλιά της pop Michael Jackson με μια τρανή τελετή, την οποία παρακολούθησαν δεκάδες χιλιάδες φίλοι και θαυμαστές του σε μεγάλη αρένα του Λος Άντζελες και, όπως υπολογίζεται, πάνω από 1 δισεκατομμύριο άλλα άτομα από την τηλεόραση και το διαδίκτυο. Διασημότητες του καλλιτεχνικού, αθλητικού και πολιτικού κόσμου αναφέρθηκαν στη ζωή και το έργο του διεθνούς στάρ. Από μέρους της οικογένειας, ο Jermaine Jackson ερμήνευσε μια κλασική επιτυχία του Charlie Chaplin, που ήταν και το αγαπημένο τραγούδι του αδελφού του Michael. Δάκρυα κύλησαν επίσης και στα μάγουλα της κόρης του, της Paris Jackson. Θέλω μόνο να πω ότι τον αγαπώ πάρα πολύ. Η εκδήλωση έκλεισε με συγγενείς και φίλους του Michael Jackson που τίμησαν το ανθρωπιστικό έργο του τραγουδώντας το We Are The World, το οποίο είχε γράψει για να ενισχύσει τα θύματα του λοιμού στην Αφρική. Ο Michael Jackson λέγεται ότι είχε βοηθήσει περισσότερους φιλανθρωπικούς σκοπούς από ότι οποιοσδήποτε άλλος καλλιτέχνης στον κόσμο. Γιώργος Μπίστης, Voice of America, Washington.